Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας τους 5 άρτους εν τη ερήμο και εξ αυτών πεντακισχυλίους άντρας χορτάσας. Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύτων, των ήλων και των έλεων, και πλήθυνον αυτά, εν τη πόλη ταύτη, εν της οίκης των επιτελούντων την Αγίαν Πανηγύριν ταύτη, και εις τον κόσμον σου άπαντα, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας Χριστούς ούλους σου αγίασον. Ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζοντα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, και τον άρκο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ρουσί ευτόχευσαν και πείνασαν, ιδέες ζητούντες τον Κύριο, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Ρουσί ευτόχευσαν και πείνασαν, ιδέες ζητούντες τον Κύριο, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Ρουσί ευτόχευσαν και πείνασαν, ιδέες ζητούντες τον Κύριο, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού.